Η DermaAct εισάγει την φροντίδα προσώπου με Biologique Research. Η μέθοδος της Biologique Research βασίζεται σε 40 χρόνια εμπειρίας χρησιμοποιώντας καινοτόμα προϊόντα και προσαρμοσμένα πρωτόκολλα. Τα προϊόντα παρασκευάζονται με υψηλή συγκέντρωση ενεργών συστατικών που προέρχονται από φυσικές ή βιοτεχνολογικές ενώσεις και δεν περιέχουν πρόσθετα αρώματα. Η Biologique Research έχει επενδύσει στην έρευνα έτσι ώστε να εξασφαλίσει ότι κάθε προϊόν λειτουργεί αποτελεσματικά, λαμβάνοντας υπόψη πάντα τις πολύπλοκες βιολογικές διαδικασίες του δέρματος και καθιστώντας τα εξαιρετικά αποτελεσματικά στην αντιμετώπιση διάφορων προβλημάτων του δέρματος. Ο στόχος της εταιρείας είναι να προσφέρει σε κάθε ασθενή μια εξειδικευμένη θεραπεία που προσαρμόζεται αποκλειστικά στις ανάγκες του κάθε φορά που επισκέπτεται την κλινική μας. Υπάρχει μια ποικιλία θεραπείων που αντιμετωπίζει διάφορα δερματικά προβλήματα, όπως ευαίσθητα δέρματα, με τάση προς ροδόχρου ακμή, θεραπεία ανανέωσης και εξομάλυνσης των ρητίδων, θεραπεία λάμψης, η διάσημη θεραπεία Biologique Research που προσφέρει αποτέλεσμα lifting. Αυτές οι θεραπείες μπορούν να συνδυαστούν με Genesis ή Green Genesis, LED Mask, ανάλογα με τις ανάγκες του ασθενή, πρεσοθεραπεία σώματος με BTL Lymphasteam. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι της DermaAct για να μάθετε περισσότερα για τις υπόλοιπες θεραπείες της κλινικής.